Μαζί με τα γεράματα έρχεται και η λίγη ιδιοτροπία. Δεν μπορώ να δεχτώ παιδάκι που έπαιζα εδώ από τον καιρό που το φτιάχνανε το ναό, ότι θα έρχονται γυναίκες ξεγυμνωμένες, άντρες ξεβρακωμένοι στο ναό να προσκυνήσουν τον Άγιο. Παραξενιά μου, πάρτε την παραξενιά. Μετρήσατε όμως και τη λογική, κάθε πράγμα στον καιρό του. Αν θέλετε να πάτε στα καμίνια πηγαίνετε. Αν θέλετε να πάτε για μπάνιο πηγαίνετε. Δεν μπορείτε στο ναό να έρχεστε όπως θέλετε. Δεν μπορείτε στο ναό να πηγαίνετε με ασέβεια. Είναι δηλαδή υποκρισία να κάνετε πολλούς σταυρούς, δεν δήθεν και από την άλλη μεριά μας οι ξεβράκωτες ή ξεβράκωτοι. Ένα λόγο τον οποίο είπα ότι δεχόμαστε στην Εκκλησία όλους όπως είναι, και με το παντελόνι και με την κοντή φούστα, ακόμα και με το σκουλαρίκι. Και είπε ένα παιδί στο άλλο, ρε εσύ, τον Χριστόδουλο τον πάω. Και εγώ απαντάω, και εγώ σας πάω. Δεν κρίνει ο Θεός τον άνθρωπο από το παντελόνι. Δεν κρίνει ο Θεός το παιδί εάν έχει εδώ πέρα σκουλαρίκι. Έχει καταστεί παροιμιώδης η φράση μου, ελάτε στην εκκλησία όπως είσαστε. Δεν την παίρνω πίσω. Τα παιδιά σήμερα δεν θέλουν αγριάδες, ούτε μπορεί κανείς να τα πλησιάσει με έναν ελεγκτικό τρόπο. Μπορείς να πλησιάσεις τους ανθρώπους και μάλιστα τους νέους αν ταπεινωθείς. Αν οι νέοι καταλάβουν ότι τους αγαπάς και ότι αυτό το οποίο τους λες δεν το λες γιατί σου το επιβάλλει ένας κομφορμισμός τον οποίο υπηρετείς, αλλά σου το επιβάλλει η εξομολόγηση και το ξέσπασμα της καρδιάς σου. Εγώ λοιπόν πιστεύω ότι έχουμε υποχρέωση να ζητήσουμε συγγνώμη από τα παιδιά μας, γιατί εμείς τα έχουμε οδηγήσει με τις ασυνέπειές μας και τις υποκρισίες μας. Είμαστε μια ολόκληρη κοινωνία, ένας ολόκληρος κόσμος, ο οποίος κινείται υποκριτικά προς το Θεαθήνε μεν κάνοντας το σταυρό του, αλλά όταν δεν φαίνεται ή όταν τα συμφέροντά του το υπαγορεύουν, χωρίς σταυρό και χωρίς Ευαγγέλιο, πάμε με το διάβολο όταν θέλουμε και με το Χριστό κάποιες άλλες ώρες. Νομίζετε, αδέλφια μου, ότι όλα όσα συμβαίνουν σήμερα στην Ελλάδα και στην Κύπρο είναι τυχαία? Όλα όσα μεταδίδονται από τις τηλεοράσεις νομίζετε ότι είναι αυθόρμητα? Δεν καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ένα σχέδιο υπονόμευσης των θεσμών του έθνους και στη συνέχεια υπονόμευση των φορέων τους? Δεν αντιλαμβάνεστε ότι οι πολίτες δεν θα εμπιστεύονται πλέον τους θεσμούς εξαιτίας δήθεν κάποιων σκανδάλων, τα οποία μεγαλοποιούνται κατά τέτοιων τρόπων απαράδεκτων, ώστε να δημιουργούν την εντύπωση ότι πάντες είναι διεφθαρμένοι σε αυτόν τον τόπο. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας οδηγήσει σε έναν έντονο προβληματισμό. Τι κρύβεται πίσω από αυτή τη μεθοδευμένη υπονόμευση των θεσμών? Γιατί όταν οι θεσμοί θα πάψουν να υπάρχουν, δεν θα υπάρχουν πλέον ερίσματα